Πρόσφατα ανοίξατε ένα υποκατάστημα στο Κόσμος, όπου μπορεί πλέον ο κόσμος να σας επισκεφτεί και να βρει αυτό που επιθυμεί. Πείτε μας δύο λόγια πάνω σε αυτό. Είναι η πρώτη μας προσπάθεια στη Λιανική. Είμαστε πολύ περήφανοι για αυτό το κατάστημα, ήταν δουλειά χρόνων. Και από εδώ και πέρα θα μας βρίσκεται μόνιμα στο Κόσμος, όπου μπορείτε να διαλέξετε πρώτο μόδα. Το ξεχωριστό έχει το κατάστημα, τι μπορεί να βρει κανείς, κάτι το διαφορετικό που προτείνετε εσείς? Έχει ιδιαίτερα αξεσουάρ όπως δαχτυλίδια, τσάντες, πολύ ωραίες ζώνες, ό,τι μπορεί να στολίσει μια γυναίκα από μια καθημερινή έξοδο μέχρι το πηγέ.